Πολλοί από εσάς μπορεί να μάθατε ότι βγήκα από τις φυλακές. Βασικά με έβγαλε ο Hitman από τις φυλακές, δεν βγήκα μόνος μου, δεν ήμουν αρκετά ικανός ώστε να βγω μόνος μου και με έβαλε να δουλέψω στο task μας. Γιούπι. Τι ωραία. Ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Θα ήθελα να μου deliverίσετε κάτι φαγητά. Πείτε μου, τι θέλετε. Θα ήθελα 10 ιτσόρλι και 10 κοκακόλες. Ναι. Θα έρθουν στο 73-42. Οκ, σε λίγο καταφθάνω εκεί. Ευχαριστώ πολύ. 73-12, συγγνώμη, 73-12. Μάλιστα. Ευχαριστώ, Και να είστε εγώ, καλά. γεια σας. Γεια. Ούτε intro δεν πρόλαβα να κάνω και ήρθε παραγγελία. Και δουλεύω εδώ, παιδιά. Καλός ή κακός. Τώρα αυτό δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Έχω να πάρω 10 ιτσόνι. Ρε φίλε, δεν βλέπεις μπροστά σου. Ιτσόνι burger, ιτσόνι triple burger. Θα πάρουμε 20 και 20 κόλλες. Ωραία, για να έχουμε. Παίρνω το μηχανάκι μου. Πω, παιδιά, δείτε εδώ. Είμαι πολύ χαρούμενος για αυτό το μηχανάκι. Αλήθεια, όχι. Αυτό που σας έλεγα, βγήκα από τις φυλακές. Επιτέλους, όχι επιτέλους. Τώρα, όπως το πάρει ο καθένας. Είμαι εδώ με το σκουτεράκι μου και απλά πηγαίνω παραγγελίες. Όπως είδατε, με το που ούτε intro δεν πρόλαβα να κάνω και ήρθε παραγγελία. Είναι πραγματικά απίστευτο αυτό. Ας πούμε μια γουλιά καφέ. Ακούστε να δείτε, έχω σκεφτεί να κόβω παραπάνω για να παίρνω και tips τις αποδείξεις. Καταλάβατε, είναι να τα παίρνω μαύρα τα λεφτά. Ό,τι είναι, δεν πειράζει. Τώρα αυτός είναι εκεί πάνω. Και για να πάω από εκεί πάνω πρέπει να πάω παράνομα από εδώ. Θα πάω, κάνω παρανομίες τώρα. Έχω βγει παράνομα, αλλά δεν πειράζει. Ποιος θα το δει. Donor kebab, να τσου. Στρίβα από εδώ τώρα νομίζω. 73-12 δεν μου είπε. Νομίζω ναι. Εγώ θα να κάνω delivery με το κρυπτονάκι μου τώρα, αλλά εντάξει, ό,τι είναι, δεν πειράζει. Λοιπόν, ψάχνουμε τώρα εδώ, άμα δούμε κάποιον δεξιά ή αριστερά, να σταματήσουμε για να πάμε να του δώσουμε την παραγγελία. Έτσι είναι, έτσι. Ω, να τους! Καλησπέρα! Καλησπέρα, τι κάνετε. Καλά, πολύ καλά. Εσείς κάνετε την παραγγελία. Μάλιστα. Όπω βλέπω εδώ και το αουντικό σας. Πολύ ωραίο. Να το χαίρεστε. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, σας το δίνω. Ευχαριστώ. 10 είπαμε, έτσι. 10, ναι. 10 και 10. Ορίστε, σας το δίνω αμέσως. Περιμένετε γιατί ωραία. πρέπει να είναι. Ορίστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ και το Ευχαριστώ tips σου. σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Γεια. Τι καλός άνθρωπος. Παιδιά, μας άφησε tips. Τέλειος. Πόπο, έχει και αυτό το Audi, το RS6. Πόπο. Μετά το G63, αυτό είναι dream car για μένα. Εδώ πώς είναι. Αυτό που έλεγα, παιδιά, είναι ότι έχω βγει από τις φυλακές χωρίς τη στολή μου, χωρίς το σπίτι μου, χωρίς τίποτα. Δουλεύω στο task μας, το μαγαζί το οποίο μου έβαλε ο Hitman, γιατί δεν έχω άλλη επιλογή, δεν έχω τίποτα άλλο. Είμαι δηλαδή, άνεργος, ας πούμε. Έχω μείνει με 10 μπέρι. Το καλό ξέρετε ποιο είναι, ότι μπορώ να τρώω τζάμπα και να μου λέει κανένας τίποτα. Τι να πω τώρα. Έχουμε πάρει όμως, παιδιά, έχουμε κάνει την πρώτη παραγγελία. Θέλω όσοι το βλέπετε με. Με τσάκισε και έφυγε κιόλας. Το μηχανάκι μου. Άμα έχει χαλάσει το μηχανάκι μου, τον ήπιαμε, πρέπει να πάω στο συνεργείο. Πες μου ότι δεν χάλασε. Έτοιμο. Όχι, βενζίνη δεν έχει. Πρέπει να πάνε 20 λεπτά να βάλω βενζίνη. Ό,τι και να πω. Αυτό που σας έλεγα, θέλω όλοι αρχικά πρώτα απ' όλα. Κοίτα εδώ πάλι τηλέφωνο. Ναι, παρακαλώ. Καλησπέρα. Με το φαγάδι κοντά σου μας μιλάω. Ναι, παρακαλώ. Είστε ανοιχτοί τώρα, είναι ανοιχτή η κουζίνα σας. Μάλιστα. Ωραία. Θα ήθελα, σας παρακαλώ, να μου κάνετε ένα delivery, είναι εφικτό. Ναι, πώς δεν είναι. Ωραία. Θέλω. Ποιο είναι το πιο καλό φαγητό που έχετε. Λοιπόν, άκου να δεις. Όχι επειδή τα έχω πάνω μου, αλλά το It's Only Triple Burger και η Coca-Cola είναι φίλε άστο. Άμα σε πω, μη σε πω καλύτερα, γιατί άμα σε πω, άστο. Πολύ ωραίο. Ωραία. Θέλω να μου τα φέρεις στο GPS 7145 να τα δοκιμάσω. Θα μου φέρεις 20-20. 20-20. Ναι. Πω, καλά, εντάξει, τώρα τα ετοιμάζουμε και τα φέρνουμε. Δεν έχετε τόσα καινούριο μαγαζί που είστε, τόσο καλό, τόσο φημισμένο. Τα ετοιμάζουμε να είναι ζεστά, καλά έτσι, να είναι ωραία και θα στα φέρω. Οκ. Ωραία. Έχει πατάτες ή όχι. Όχι, είναι έξτρα. Ωραία, φέρνουμε και πατάτες. Πόσες? Έχω πάρει 20 μπέργκερα, φέρνει μου 10 πατάτες. Οκ, έγινε. Και αλάτι, Ναι. Και αλάτι θέλω. Οκ, θα τα μιλήσω για να τα βάλουμε αμέσως. Ωραία. Άντε, γεια. Τσαου. Πώς έχουμε κατατήσει έτσι από delivery. Κοίτα εδώ πάλι. Ναι, παρακαλώ. Καλησπέρα, είμαι ο Διας από πριν. Ναι, παρακαλώ. Ξέχασα να σου πω να μου φέρεις και κέτσα μανέζα με τις πατάτες. Μάλιστα, θα το διευθετήσω αμέσως. Οκ. Ευχαριστώ. Ακούστε τώρα, παιδιά, να δείτε. Πάω σε αυτόν, αλλά δεν πρόλαβα να σας πω τι ήθελα να σας πω πριν. Ο Hitman έχει κρύψει τη στολή μου. Και αυτό δεν είναι καθόλου καλό. Να ξέρετε,
Είμαι απλά ένας deliverάς, είμαι delivery boy με καφέ και πηγαίνω παραγγελίες και ξέρετε τι παίρνω από αυτά? Ψίχουλα. Ούτε σπίτι να νοικιάσω δεν έχω. Μην κοιτάτε αυτά 507 χιλιάρικα. Αυτά είναι κλεμμένα. Δεν πρέπει να τα χρησιμοποιήσω αυτά, υποτίθεται. Και έχω και αυτό εδώ το μπέργκερ στο κεφάλι μου για να μην μπορούν να με καταλάβουν ότι είμαι ο Deadpool ή ότι είμαι ο Αλάνης. Και άμα τυχόν γίνει παραγγελία στο τμήμα, εγώ δεν την πάω, θα του πω ότι δεν γίνεται, δεν δεχόμαστε παραγγελίες. Καλησπέρα. Καλησπέρα! Να ρωτήσω. Παρακαλώ. Κάνετε διανομές, κάνουν διανομές. Μάλιστα, ναι, εννοείται. Να ρωτήσω, έχετε κάτι για να μπορώ να παραγγείλω ή Ναι, έχουμε ένα τηλέφωνο. Άμα θέλετε να σας το δώσω, να κάνετε μια παραγγελία, καλείτε και σας τα φέρνουμε όπου κι αν είστε. Ωραία, σε πόση ώρα θα μας τα φέρετε στο περίπου? Εγώ εδώ πιο κάτω μένω. Θα σας τα φέρουμε σε περίπου 20 λεπτά γιατί έχω άλλες 3 παραγγελίες τώρα να παραδώσω. 20 λεπτά! Μπορεί και λιγότερο. Ωραία, θα κάνω μια παραγγελία τότε. Τέλεια. Από το τηλέφωνο. Τέλεια. Ωραία, ευχαριστώ. Τίποτα, γεια σας. Σαν να μου φάνηκε γνώριμα αυτή η φωνή. Παιδιά, άμα νιώθετε ότι αυτή τη φωνή την ξέρουμε, νομίζω ότι είναι ο Πάπιας, ο Iron Hitman. Αυτό που είχα συναντήσει στις φυλακές τότε. Άμα τυχόν είναι αυτός, γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα είναι. Θα ήθελα να συνεργαστώ μαζί του. Επίσης, κάτι που λέω σε κάθε βίντεο, αν δεν έχεις κάνει subscribe και δεν με έχεις κάνει και follow στο Instagram και κυρίως να πατήσεις το κουμπί του like, αυτά τα 3 δεν είσαι γνήσιο subscriber. Οπότε, τι κάνεις με τη ζωή σου? Το πιο κοντινό που είναι, κοίτα εδώ. Στο Miller's Phone. Ναι, παρακαλώ. Καλησπέρα. Θα κάνω μια παραγγελία, παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ, πείτε μου. Ήθελα 10 τάς μπέργκερ. Περιμένετε να τα γράψω. Λοιπόν, είπαμε 10 τάς μπέργκερ. 10 αναψυκτικά, ό,τι έχεις. Σου στείλω τώρα διεύθυνση. Τέλεια, και 10 κοκακόλες θα βάλω. 10 κοκακόλες, ό,τι θέλεις. 10 κόκκες. Κοκακόλες. Οκ. 1,41 και θα σου στείλω και τώρα κατευθείαν GPS για να ξέρεις ακριβώς πού. Τέλεια. Περιμένω. Εσύ, Ναι, έλεγε. γεια. Σαν να μου φάνηκε γνώμη και αυτή. Αυτός δεν είναι. Αλό. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαι το delivery. Σας ψάχνω. Ναι. Είμαι στο μαγαζί. Πού είστε εσείς? Ποιο μαγαζί? 71-45. 71-45. Ναι, πού πήγες εσύ? Στο πλατζίδικο. Ναι. Για περίμενε λίγο. Μέσα με, δεν μπορώ να φύγω να αφήσω το μαγαζί για να πάρω Ναι, φαγητό. τώρα μπαίνω μέσα αμέσως. Καλησπέρα σας. Εσείς είστε ο κύριος που κάνετε τις παραγγελίες? Ναι, περίμενε. Ναι. Μάγκες μου, περιμένετε λίγο σε σειρά να πάρω το delivery μου και σας εξυπηρετώ, εντάξει? Οκ, ναι. Έλα, αδερφέ. Λοιπόν, είπαμε θέλουμε 10 It's Only Burger. 10. 20. Ναι, μπράβο. Το ξεπαραδιάσω αυτό τώρα. Ναι. 20 κοκακόλες και 10 πατάτες γλυκοπατάτες. Ναι, και τι άλλο? Εντάξει, τα άλλα είναι μέσα στο μενού, ενώ αυτά είναι σχετικά τώρα. Τα άλλα είναι μέσα στο μενού. Σε ξαναπήρα τηλέφωνο, μου φέρεις κάτι έξτρα, το Και φέρες. κέτσαπ πατάτα και κέτσαπ μπράβο, ναι. Θα αφήσω εγώ στη λάσπη, τρελέ μου τώρα. Έτσι ρε. Είσαι ωραίος, αδερφέ. Αν το δοκιμάσεις τώρα ή μετά που θα φύγεις? Τώρα, μετά που θα φύγω. Καλή συνέχεια. Σίγουρα. Ναι, άντε, γεια. Οκ, ευχαριστώ. Γεια. Τα αρχίδια ούτε ένα τύπ δεν άφησε. Έρχομαι ευθύς αμέσως. Ναι, καλησπέρα. Πού? Ποιος είναι? Πού είσαι, ρε, Έλα, τι γίνεται? Πώς σε βρήκα εγώ για να φάω πέρα τηλέφωνο? Εγώ είμαι ο delivery's. Είμαι άστο, τραπέδευσα από τις φυλακές, τώρα τι να σου εξηγώ. Ναι, ωραία, για μια παραγγελία πήρα. Άκου παππού, κάνω μια γρήγορη συνάντηση που έχω και πάρε με σε περίπου Ναι. 20 λεπτά. Εντάξει? Ωραία. Άντε, γεια. Κάνε άκρεφλη. Πάμε τώρα σε αυτό να δούμε τι έχουμε να κάνουμε. Έχω μεγάλη απορία να δω τι είναι αυτός που με είπε να βρεθούμε κτλ. Αλλά δεν πειράζει, νομίζω ότι κατάλαβα ότι είναι αυτός. Εδώ πέρα είναι. Μέσα, έλα εδώ μέσα, Ω, μισό. μέσα. Καλησπέρα και πάλι. Καλησπέρα. Σου έφερα τις 10 κοκακόλες σου, τα 10 μπεργεράκια σου. Ωραία, δώστα μου. Ορίστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Μισό, έχεις ένα λεπτό, έτσι. Ναι, εννοείται. Βγάλε αυτή τη γελία μάσκα πρώτον. Δεν κατάλαβες ποιος είμαι. Νομίζω πως κατάλαβα, αλλά δεν ήμουν 100% σίγουρος για να το εξακριβώσω. Βγήκα από τις φυλακές. Το κατάλαβα ότι βγήκες από τις φυλακές. Το θέμα είναι γιατί βγήκες από τις φυλακές και είσαι έτσι ντυμένος. Λέω γιατί ντύθηκες έτσι σαν ηλίθιος και φοράς τον μπέργκι σου κεφάλι. Άκου να δεις τι έγινε. Έχουμε ένα πρόβλημα. Από τις φυλακές με έβγαλε ο φίλος σου, μας, whatever όπως θες πες το, ο φίλος μας ο Hitman. Φίλος μου δεν είναι και δεν θα είναι. Οκ, θα έλεγα κι εγώ το ίδιο, αλλά με έβγαλε από τις φυλακές. Του ζήτησα τη στολή μου. Και στην έδωσε. Αν μου την έδινε, πίστευες θα ήμουν με αυτά τα ρούχα? Ωραία, άκουσε με προσεκτικά τι θα σου πω. Ξαναγύρισα για να βρω αυτή τη στολή. Τη δικιά σου ή τη δικιά μου? Τη δικιά μου την έχω, ρε βλάκα. Α, ναι, Τη ναι. δικιά σου. Τι λέω.
Φτιάχνω τη δικιά σου στολή. Αλλά όχι για μένα. Εσένα. Αλλά. Θα με βοηθήσει δηλαδή να βρω τη στολή μου. Ακριβώς. Με μία προϋπόθεση. Για να ακούσω. Αυτή η προϋπόθεση είναι θα με ακολουθήσεις για να αποτελειώσουμε το Hitman. Να τον βγάλουμε από την άκρη. Και μόλις τελειώσουμε, εμείς οι δύο θα μπορούμε να κάνουμε πολλά σε αυτή την πόλη. Να κυριαρχήσουμε εν τέλει. Η αλήθεια είναι πως όταν έγινε το πείραμα και πήρα αυτή τη στολή στα χέρια μου ήταν ο κύριος λόγος αυτός. Οπότε δεν έχω κάτι να χάσω. Εγώ θα σου εγγυηθώ πολλά. Θα ψάξω πάση θυσία. Έχω ένα τρομερό σχέδιο, δεν μπορώ να σου πω τώρα, για να πάρω τη στολή. Να την έχω στα χέρια μου. Ξέρεις μήπως που είναι? Δεν ξέρω που είναι. Αυτή τη στιγμή όμως είμαι κοντά στο να τη βρω. Έχω 2-3 πληροφορίες, αλλά θέλω πρώτα να τις επιβεβαιώσω. Με το που βρω τη στολή, στη δώσω. Θέλω να βρούμε κόσμο, να μαζέψουμε, γιατί ξέρω τι έχεις από πίσω σου κόσμο. Ναι. Και θα γίνει εδώ ο 4ος Παγκόσμιος Πόλεμος. Απλά θα ξέρεις είναι δύσκολο, έτσι. Έχει απέναντι, θα έχει μαζί του δηλαδή τη Δήμαρχο, θα έχει το Hitman Mafia, θα έχει αυτόν τον, πώς λέγεται, Φραπόδης. Ο χοντρός, Ένας χοντρός, ναι, που του δίνει όπλα. Οπότε θα έχει πολύ κόσμο. Οπότε θέλουμε κι εμείς δυνατό κόσμο. Αν είμαστε εμείς οι δύο, κι άλλος ένας με τον κόσμο που έχεις, το έχουμε πολύ εύκολα. Και οι δύο δεν παθαίνουμε τίποτα με τις στολές μας. Οπότε θα τα βρουν σκούρα. Άκουσε με να δεις. Τα άτομα μπορώ να στα έχω έτοιμα σε μισή ώρα. Να έρθεις να τους δεις. Είναι οι καλύτεροι που έχω. Από τότε που ήμουν μέσα στη στενή, τρέχανε όλη την πόλη. Πριν καν εμφανιστείς εσύ. Με το που εμφανίστηκες, κρύφτηκαν εκεί που ήμουν κι εγώ κάποτε. Ωραία. Οπότε άκουσέ με. Θέλω εσύ να τρέξεις από πίσω χωρίς να σε πάρω χαμπάρι, να ξαναοργανώσεις όλους τους δικούς σου. Αλλά δεν θέλω να σε πάρει κανένας χαμπάρι. Μέχρι να βρούμε τη στολή. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι αυτή τη στιγμή χωρίς να έχουμε και τη δικιά σου στολή. Αλλιώς μπορεί να την κρύψουν ακόμα πιο σε κανένα περίεργο μέρος που δεν θα έχω πρόσβαση. Ήδη δυσκολεύομαι. Έχω βρει όμως 2 άτομα που θα μιλήσουν, θα ανοίξουν το στόμα τους. Ναι. Ναι, βέβαια θα τους τάξω χρήματα και δόξα, αλλά στην τελική δεν θα πάρουν τίποτα. Ωραία, τάξε μου και εμένα τότε. Εσύ ποιος είσαι? Εσύ τι είσαι? Τα έχω ακούσει όλα, μπρο, τα λέω στο Hitman απλά. Αυτό που άκουσες. Τι λες? Και τι μου δεν με εμποδίζει τώρα να σε σκοτώσω? Και δεν θα μιλήσεις και ποτέ. Εγώ έχω το μαχαίρι που είχα στις φυλακές. Μπρο, Σιγά. εσύ θα τα μάθεις να ξέρεις όλο Hitman εσένα. Από πού ρε βλακαμά? Πες από πού? Τας Burgers, Τας Smash Burgers λέγεται. Ναι. Και άμα σε σκοτώσουμε τώρα, δεν θα μάθω ποτέ. Ακριβώς. Πάμε στοίχημα, γιατί έχω και το μανίγκουρα που τα ακούει όλα. Είσαι νεκρός. Ας το διάολο. Δεν έχει και τίποτα πάνω. Να έχει ρε. Σιγά μην είναι, γι' αυτό ήθελε 1 εκατομμύριο. Οπότε, προσοχή όποτε. Βλέπεις ότι υπάρχουν παντόφτια. Ναι. Οπότε κανονίζεις εσύ υπογείως τους δικούς σου, τους ξαναμαζεύεις. Θα βρω εγώ τη στολή. Ενώνουμε τις δυνάμεις μας για κοινό καλό. Άκουσε με να δεις, παπιά. Εγώ είχα, όσο ήμουν στις φυλακές, είχα... Αντωνάκη, καλό παιδί, Αντωνάκη. Είχα άτομο στη φρουρά της Δημάρχου. Αυτός ο Αντωνάκη που λες ήταν διεφθαρμένος. Πάντα ήταν με το μέρος μου, αλλά όταν έφυγα εγώ στη φυλακή, άλλαξε ταυτότητα και πήγε με τη Δήμαρχο. Ό,τι πληροφορία ξέρει, ξέρουμε. Οπότε δεν έχεις να φοβάσεις και πολλά. Οπότε κανόνισε από τη δικιά σου μεριά αυτό που είναι να κανονίσεις. Φέρε όσο περισσότερο κόσμο γίνεται. Και εγώ θα κανονίσω να σου φέρω τη στολή άμεσα. Καλώς, θα είμαστε σε επικοινωνία. Έχεις κάποιο info το οποίο μπορώ να το χρησιμοποιήσω? Μόνο info που ξέρω είναι ότι το είχε κρύψει στην αρχή στην αστυνομία. Αλλά μετά το μετακίνησε, γιατί έμαθα ότι ψάχνω. Εγώ τελευταία φορά που ερώτησα αστυνομικό άμα ξέρει που είναι η στολή μου, μου είπε ότι είναι βαθιά στα κελιά, εκεί που δεν μπορεί να μπει κανένας αστυνόμος, ούτε μόνο υψηλά υφιστάμενοι κτλ. Δεν είμαι σίγουρος, μπορεί να έπεσε και μπλόφα. Γιατί για να με έβγαλε από τη φυλακή ενώ είμαι καταζητούμενος, δεν νομίζω ότι θα ήθελε και. Κατάλαβες. Ναι, καταλαβαίνω. Οπότε εγώ πιστεύω κάπου μέσα στο σπίτι, κάπου κάτι, κάπως. Ωραία, θα ψάξω και εγώ κάπου εκεί για την αστυνομία θα πάω πρώτα. Θα είμαστε σε επαφή, θα σου στέλνω μηνύματα. Δεν μιλάμε, θα παραγγέλνω για να είμαστε σε επαφή. Τέλεια. Καταλαβες. Καλώς. Όλο το υπόλοιπο ας το πάνω μου. Τέλεια. Έφυγα. Έφυγα κι εγώ. Χάρηκα, καλή συνέχεια. Παιδιά, τι ήταν αυτό το πράγμα? Υπάρχει περίπτωση να πάρω τη στολή μου πίσω. Οπα, τηλέφωνο. No caller ID. Ναι, παρακαλώ, μ' ακούτε? Μπεργκεράδικο εκεί πέρα, μ' ακούτε? Ναι, παρακαλώ. Αντωνάκη. Θα ήθελα να κάνω μια παραγγελία. Ναι, πείτε μου. Τι έχετε διαθέσιμο αυτή τη στιγμή? Τα It's Only Burgers, τα καλύτερα burgers που μπορείτε να πάρετε, να ξέρετε. Ναι. Και κοκακόλες.
Ωραία, φέρτε μου 10-10. Αλλά πρόσχε, θέλω να μου τα φέρεις κάπου πολύ. Πιστεύω είσαι καλός deliverάς. Ναι, είμαι καλός deliverάς. Είσαι καλός. Ναι, είμαι καλός deliverάς. Πες μου. Θέλω να μου τα φέρεις. Πάρο, ξέρεις που είναι ο φάρος. Οδό, μπορείς να μου πεις οδό. Φίλε, πήρες να μου κάνεις κάποια τηλεφωνική φάρσα, με κοροϊδεύεις. Εδώ, 2058. 2058. 2058. Πω, δεν είμαι ο πιο τρελός deliverάς. Είναι εδώ. Πω, δεν σε το σούσα. Θα τα κάνω σε καμιά κολόνα τώρα, το βλέπω. Τι έκανα, πώς το έκανα αυτό. Καλά, πού να μην έχω δουλειά μετά. Καλώς, πόσα. 20. 20. Ό,τι θέλετε, ό,τι θέλετε. 20, οκ. Θα πληρωθείς καλά. Τέλεια. Θα πληρωθείς καλά. Τέλεια, ευχαριστώ. Αν τα... Μάγκες, πού είναι αυτό. Αυτό σαν Αντωνάκη, 2058. Είπε στο φάρο. Γιατί νομίζω ότι ήταν Αντωνάκη αυτός. Πάω να κάνω το πιο extreme delivery που υπάρχει, παιδιά. Να ξέρετε. Θα βγάλω αυτό. Το G900, το G63. Πω. Αυτό ήταν τέλειο. Αυτό είναι θηρίο. Πω, πάει. Άμα δεν σκοτωθώ. Θα πάω να κάνω το πιο extreme delivery που έχει γίνει στην ιστορία των delivery, μάγκες. Έχετε δει ποτέ delivery με G63? Αν ναι, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Αν έχετε δει, αν δεν έχετε δει, δεν πειράζει, το βλέπετε τώρα. Είμαι τώρα στο φάρο, αλλά δεν είστε εδώ πέρα. Όλη ευθεία θα το πάρεις. Τι όλη ευθεία, ρε φίλε, στο νησί. Ρε φίλε, στο νησί, όλη ευθεία πιο Γιατί πάνω. μου το λες τι? τώρα, ρε φίλε, που ήρθα με το αμάξι εδώ? Πρέπει να πάω να βγάλω ελικόπτερο για να έρθω. Οκ, δεν το ρισκάρω παραπάνω. Εδώ είναι το αεροπλανάκι μου. Λοιπόν, αυτό πρέπει να το κλείψω τώρα εδώ. Και ήρθε η ώρα, παιδιά, να πάμε να πάρουμε το αεροπλάνο ώστε να πάμε να κάνουμε μια επιτυχημένη παραγγελία. Και πρέπει να φύγω από εδώ γρήγορα, εντάξει, με τόσο λακκούβες εδώ. Καλά. Jet on jet, όπως λέει και ο φίλος μου ο Ιβάν Γκρέκο. Αυτό είναι το καλύτερο αεροπλανάκι που μπορεί να έχει κάποιος στην ομάδα. Να, εκεί είναι το νησί. Το βλέπω. Το ότι θα έκανα delivery με αεροπλάνο, πρώτη φορά το βλέπω. Αλήθεια. Πρώτη φορά. Κάνω και κύκλους, δείτε. Μπορώ να το προσγειώσω. Αλλά για να το προσγειώσω, δείτε τι πρέπει να κάνω. Πρέπει να κάνω αυτό. Εδώ. Και να το φέρω από εκεί. Έτσι. Δεν το έχω. Γράφτε λάθος. Αλεξίπτωτο. Το αεροπλάνο δεν ήθελα να πάει ακριβώς αυτό το πράγμα, αλλά τέλος πάντων. Εδώ πρέπει να είναι Αντωνάκη. Συγγνώμη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ο deliverάς. Αντωνάκη. Ποιος deliverάς, ρε? Ουχ. Εσύ τι κάνεις εδώ? Αντωνάκη. Και καταρχήν γιατί δουλεύεις deliverάς? Δεν τρέπεσαι. Καμία δουλειά δεν είναι ντροπή, Αντωνάκη. Καλά. Μισό λεπτό λίγο. Μανώλη. Κοίτα, ο Μανώλης δεν είναι εδώ. Μανώλη, σκάσε λίγο, Αντωνάκη. Μανώλη. Παρακαλώ. Εσύ με τραμπούκησες στις φυλακές, ήσουν αμπάτσος και τώρα ήρθες με εμάς. Πρέπει να φύγω εγώ. Πρέπει να γυρίσω πίσω. Με τι θα φύγεις? Θα πάρω μια βάρκα. Έχει μια βάρκα εκεί κάτω. Εντάξει. Θα την πληρώσουμε όμως. Είναι Τι ακριβή. είπες, θα την πληρώσω. Βέβαια. Αντωνάκη, ξέρεις ποιο μιλάς? Εμείς με τι θα φύγουμε από εδώ μέσα. Λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε, μόλις πάρω τη στολή, δεν θα κρυβόμαστε για πολύ ακόμα σε αυτό το κολονισί. Να ξέρετε. Το Vision, το Μα βλέπετε? δεν κρυβόμαστε. Χαίρομαι. Αντωνάκη, φεύγω. Πρέπει να έχω μια παραγγελία ακόμα και τα λέγαμε. Γεια. Γεια. Καλό delivery, αφεντικό. Γεια σας, παιδιά, γεια σας, χάρηκα που σας είδα. Γεια. Πήρα αυτή τη βάρκουλα ώστε να μπορέσω να φύγω από εδώ γρήγορα. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Πραγματικά, παιδιά, τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Τα πράγματα είναι πάρα πολύ δύσκολα. Και αυτή τη στιγμή έχω βγάλει 615.000, παιδιά, στο μεταξύ. Σαν να αρχίζει να μ' αρέσει αυτή η δουλειά. Δεν ξέρω. Θα μπορούσα να είμαι το βράδυ Deadpool και το πρωί Delivery Boy, αλλά τι να πω. Δεν έχω να πω τίποτα. Πώς θα φύγω από εδώ, είπαμε? Αχ, δύσκολη καιρή, παιδιά, δύσκολη καιρή. Και πρέπει να πάω πάλι να πάρω το delivery μηχανάκι μου για να κάνω πάλι τις παραγγελίες, γιατί η μέρα προφανώς και δεν έχει τελειώσει. Πάλι τηλέφωνο. Ναι, παρακαλώ. Ναι. Για παραγγελία θέλω. Άντε πάλι. Είμαι το παιδί που ήμουν στον Κάνσο, θυμάσαι? Ναι, δόξα τω Θεώ, καλή μνήμη. Ωραία, μπράβο, έτσι μπράβο. Λοιπόν, επειδή τώρα έχω διοργανώσει ένα πάρτι γενεθλίων εδώ στο σπίτι μου, Ναι. θα έρθουν κάτι φίλοι μου, θέλω να μου φέρεις μια μεγάλη παραγγελία. Τι θέλεις? Θέλω πολλά όμως, δεν μου πεις ότι τώρα δεν έχεις. Ναι, άντε, πες μου. Ωραία, θέλω 50 και 50. Τι 50 και 50, ρε αδερφέ? Από τα καλά όμως. Αδερφέ, αυτό ξέρεις θα σου κοστίσει πολύ. Έχω γενέθλια και κερνάω, γι' αυτό θέλω τόσα πολλά. Θα έρθουν πολλοί φίλοι μου. Έχεις να τα πληρώσεις δηλαδή. Τι, πολλά είναι 50-50. Καλά, τώρα πάω στο μαγαζί και στα φέρνω αμέσως. Οδό. Το 50-23. 50-23, μάλιστα. Καλώς. Ανεβαίνω από εδώ. Καλά, ποιος είμαι? Άκουσα σφύρα. Καλώς το φίλο μου. Έλα εδώ, σου λέω έλα πίσω. Τι έχουμε? Λοιπόν,
είσαι στο τσάζ, είσαι παρά 5 λεπτά πριν έρθουν τα παιδιά που έχω καλέσει. Καλά, άστα να πάνε. Φανταζόσουν να έρχονται τα παιδιά χωρίς φαγητό. Καλά, εντάξει, αυτό δεν παίζει τώρα, αλλά είστε και πολλοί και παρήμερο κάμω που θα πάρω σήμερα εγώ και άστα να πάνε. Ναι, ρε φίλε, πόσο κάνουν. Κάνουνε. Τώρα θα σου πω. Όχι από την τσέπη σου να βάλεις, το μαγαζί να βάλεις. Ναι, 100 χιλιάρικα, όλα μαζί. Πόσο? 100 χιλιάρικα. Ποιο είναι το αφεντικό σου? Το αφεντικό μου είναι η κυρία Δήμαρχος. Ωραία, να την πάρω τηλέφωνο να δω ότι είναι όντως η τιμή αυτή. Ναι, εννοείται. Για 50-50. Ναι. Σίγουρα. Καλά, υπάρχει περίπτωση να κάνω εγώ προκάματο. Μπορεί. Εγώ πας καλά τώρα. Ξέρω εγώ. Ρε φίλε, μόλις απέτασα από τις φυλακές. Πώς τώρα να κάτσω. Από τις φυλακές. Κατάλαβες. Ωραία, λοιπόν, άκουσέ με. Μου δίνεις τώρα τα φαγητά και φεύγεις. Άκουσες. Δεν έχει ούτε 100 κάπα. Καλά, ρε φίλε, θα τα χρεωθώ εγώ, ρε φίλε. Θα τα χρεωθείς εσύ. Και να σου πω, κάνουν έτσι να έρθουν μπάτσε εδώ πέρα. Άκουσες τι λέω. Εγώ για 100 κάπα, για 50 φαγητά δεν πληρώνω. Πολλά είναι. Δεν έχω τόσα χρήματα. Έλα, φίλε, πάρτα. Απλά μην με πειράξεις, δεν έχω τίποτα πάνω μου. Μην με πειράξεις, άσε με να φύγω. Συγγνώμη. Θα τρελαθώ, φύγε! Sorry. Γεια. Παιδιά, πρέπει να βρω επιγόντως στη στολή μου. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα, δεν γίνεται να δουλεύω delivery και να με ληστεύουν εμένα. Εγώ είμαι ο Deadpool. Δεν γίνεται τώρα αυτό το πράγμα που γίνεται. Που πολύ νευριάζω, ρε φίλε. Δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ. Πρέπει επιγόντως να βρω τη στολή μου. Πρέπει να βρω επιγόντως τη στολή μου. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να με κλέβουν εμένα και να με deliverάς και να με κλέβουν.